Γεια σου και καλώς ήρθες σε ένα ακόμα βίντεο εδώ στο κανάλι μου στο YouTube. Λοιπόν, είναι 29 Αυγούστου, το θέμα μας είναι προσπαθούμε λίγο να μπούμε σε ένα ρυθμό. Περιμένουμε να ανοίξουν τα σχολεία, συνεχίζεται και έχει πάρα πολύ δουλειά το μαγαζί. Τη Δευτέρα θα ανοίξει λογοθεραπεία, εργοθεραπεία, ψυχολόγιο, όλα αυτά θα είναι ανοιχτά. Και δεν ξέρω πώς θα πηγαίνουν τα παιδιά. Και γενικότερα είμαστε σε ένα καλό mood. Εγώ θα λέω η μαμά μου. Έτσι θα λες Γιουζία. Ωραία, περνάμε εδώ. Και έλα να σε πάρω σε μερικές μέρες μαζί μου, φίλοι. Είναι απόγευμα, έχει σπάσει η δουλειά. Την πήγε ο θείος μου τη Διονυσία και της πήρε γαριδάκια, τσίχλες, σοκολάτες διάφορα. Όπως βλέπεις είναι full χαλαρά. Έχω μία παρέα εκεί από πίσω. Full χαλαρά. Γενικότερα να ξέρετε, περίπου από τις 4.30 μέχρι τις 6.30, 7 κάνει μία κοιλιά αυτές τις μέρες, τις καθημερινές. Σαββατοκύριακο είναι όλη μέρα. Αλλά νομίζω χρειάζεται και αυτό. Και τώρα έχω τον καναπέ εδώ. Θα μου φτιάξουν και ένα καφέ τα κορίτσια. Θα πάρω λίγο αγκαλιά το μαξιλάρι, να ξαπλώσω. Δεν ακούω τα πόδια μου. Είναι τόσο πρισμένα που φοράω μόνο παντόφλες. Τι θες να πάρουμε? Πάμε Διονυσία, γιατί μόνο γκρίνια είσαι σήμερα. Λοιπόν, ήρθα μαγαζί, πήγα μοίρες, έκανα τις δουλειές μου και αυτά. Πήρα και ένα πακέτο. Βασικά έχω παραγγείλει αρκετά πράγματα για να ανοίξω τα σχολεία, σχολικά, ρούχα από H&M, από διάφορες παραγγελίες. Και νομίζω θα σου δείξω σε αυτό το βίντεο τι έχω παραγγείλει, τι έχω τέλος πάντων. Πήρα ένα φούτερ για μένα Gant. Πήρα large για να είναι oversized. Πήρα κάτι παπούτσι γιατί μου το έβγαλε προσφορά ο πολιτικός και λέω ok, ωραία αυτά τα πάρω. Επίσης παίζει να μην είχα μαύρο στην και κάποιο άλλο, είναι το μόνο που έχω. Συνήθως παίρνω λευκά, δεν ξέρω γιατί. Και πήρα κάτι ισόρουχα σλόγγι. Εντάξει. Και φίλοι, περίμενε ωστόσο. Πήρα και ένα παπουτσάκι λευκό. Λακώστα. Αυτά για μένα, για τα παιδιά δεν έχουν έρθει ακόμα. Αν και έχω παραγγείλει πάρα πολλά πράγματα. Θα στα δείξω όλα σε αυτό το βίντεο, σου υπόσχομαι. Θα είναι vlog και haul. Και κάτσε να σου δείξω και τι ωραία πραγματάκια έχουμε στο μαγαζί. Λοιπόν, σαρικόπιτες, είναι παραδοσιακή πίτα με ξινομυζήθρα, υπέροχα ντολμαδάκια. Φίλοι, λοιπόν, πάμε στη σημερινή ημέρα. Είναι Σάββατο, πήγα κομμωτήριο Ταΐσιος, αλλά τα έχω πιάσει με κλάμερ. Δεν μπορώ, κάνει πάρα πολύ ζέστη, έχει φούλη υγρασία. Περιμένουμε ένα λεωφορείο και έχω στρώσει έξω για το λεωφορείο. Έλα να σου δείξω, πήρα καινούριο καταψύχτη μέσα για να έχουμε τις πίτες και να μην χρειάζεται να βγαίνουμε ρε παιδί μου και τους κοχλιούς. Και πήρα και ένα καινούριο τραπεζάκι, κάτσε να σου δείξω. Λοιπόν, το τραπεζάκι είναι αυτό για το πλυντήριο, πόσο μου αρέσει. Τι ωραίο που είναι. Είναι εδώ καινούριο και πλένεις τα ποτήρια, τα κάνεις έτσι. Αυτό έχει κάτσει εδώ, έχει έτσι σαν γάντζο. Και κάνεις τάκ και έχει αυτό για να μην φεύγει. Τι ωραίο. Λοιπόν, να ο καταψύκτης. Μην φανταστείς από τον Κοτσόβολο τον πήρα, δεν είναι κάτι wow. Εμείς εννοείται ότι από τις 11 η ώρα το πρωί θα είμαι φαΐ και κάνουμε brunch. Να, πατέρας μου κρατεί το κόκαλο. Ο Διονυσία θέλει φαΐ. Διονυσία, πεινάς? Ωστόσο σήμερα θέλω να πάω σε ένα γάμο κατά τις 11-11.30. Θα φύγω λέει νωρίς από το μαγαζί. Περιμένουμε και ένα φορτηγό να ξεφορτώσει τριφύλι, θα είναι το τελευταίο που θα πάρουμε. Άλλοι πάνε διακοπές στην Μύκονο, εμείς δίνουμε 15.000 να πάρουμε τριφύλι να βγάλουμε το χειμώνα. Δεν πειράζει, θα γυρίσει και για μας και θα κάνουμε και εμείς διακοπές κάποια στιγμή. Πότε δεν ξέρω, αλλά ελπίζω σύντομα. Ωστόσο που κάνει τόση ζέστη, τόση υγρασία. Δεν μπορώ να σου περιγράψω την κούρασή μου αυτή τη στιγμή. Εγώ, μαμά, πάω. Πού πας εσύ? Πού θα πας, Διονυσία? Συγγνώμη, γιατί έβαλες... Ναι. Εσύ γιατί έβαλες μακριά μπλούζα? Για μην τσικολάνε το χέρι να πάνε το σώμα. Γιατί τα χάγια μας μπαίνουν εδώ, παντού. Περίμενε. Το βλέπεις ότι σου λέω ότι περνάμε το τρελό εδώ πέρα. Ψυχοπάθεια. Πάει άλλη, το μακριμάνικο, ωστόσο έχει 40 βαθμούς να σκάσεις. Μπορεί να είναι μαύρος ο καιρός πίσω και στα βουνά, αλλά δεν, μόνο στα βουνά λογικά ψυχάλισε. Πριν μπουμπούνιζε, δεν έβρεξε τελικά. Έχω πεθάνει στη δουλειά, τι ώρα είναι, 4:40.
ναι, 40. Έχει κάνει 2 γεμίσματα το μαγαζί. Περιμένω το 3ο γέμισμα. Έχω άλλο ένα λεωφορείο. Θέλουμε να ξεφορτώσω 20 στο Τριφύλι και να πάω σε γάμο στο Ρέθινο το βράδυ. Και το πρωί έχω 4 γεμίσματα τουλάχιστον. Αύριο είναι Κυριακή. Λοιπόν, φίλοι, όπως κατάλαβες, χθες πήγαμε στο γάμο. Αργήσαμε λίγο να γυρίσουμε, το πρωί ήρθαμε. Ζούμε λίγο μία παράνοια τις τελευταίες μέρες, με κάτι επικοινωνίες, κάτι... ό,τι να είναι τώρα εδώ. Κοίτα, δεν μπορώ να ασχοληθώ σε αυτή τη φάση της ζωής μου με τα δικαστήρια, γιατί περιμένω τώρα το αμάξι μου σε λίγες μέρες, φτιάχνουμε τα χαρτιά, τρέχω με το αμάξι, έχω ανοιχτεί πάρα πολύ, έχω πάρει σπίτι, έχω πάρει οικόπεδα, έχω πάρει κάτι χωράφια δίπλα από το μαγαζί. Χθες πήρα άλλο ένα φορτικό τριφύλι, το 3ο φορτικό τριφύλι, οπότε υπολόγισε ότι έχω δώσει 6 και 6, 12 και 6, 18 χιλιάρικα μόνο στα τριφύλια μέσα σε 20 μέρες. Οπότε δεν μπορώ να ασχοληθώ με ηλίθιους σε αυτή τη φάση της ζωής μου. Όμως την Τετάρτη θα πάω στο δικηγόρο και θα δώσω λεφτά, ό,τι θα δώσω και θα αρχίσω κι εγώ, ξέρεις, διαταγές πληρωμές, κατασχέσεις, μηνύσεις, να μην κάνει το μυαλό τους ανακατέρα, να αρχίζουν να πληρώνουν και να μάθουν ότι σε αυτή τη ζωή δεν είναι μόνο, έχουμε μόνο απαιτήσεις, έχουμε και υποχρεώσεις. Εγώ τώρα ανοίγουν τα σχολεία, να θυμηθώ το πρωί να πάω να πάρω τα πράγματα που σου έχω πει. Έχω παραγγείλει H&M των παιδιών, διάφορα πράγματα, παπούτσια και αυτά. Θα πάω και από μαγαζιά που θέλω να προτιμήσω. Αλλά από τα H&M έχω πάρει περισσότερες όρουχα, κάλτσες και αυτά που χρησιμοποιούμε πολλά και κάτι τζακετούλες. Αυτά, φίλοι. Νιστάζω βασικά τώρα. Η αλήθεια είναι 11 και 50, 12 η ώρα. Δεν πειράζει. Μπορεί να πάμε να πιούμε κανένα κρασάκι με τον Κωστή, άμα θέλει να φάμε καμιά πίτσα. Δεν έφαγα σήμερα. Και το πρωί να πάμε χαλάρα, θα δείξει τώρα, περίμενε. Δεν έχω και μπαταρία, φίλοι. Αυτό το πράγμα με το κινητό, η Νησί βλέπει παιδικά, τα ξεφορτίζει όλα, δεν αφήνει τίποτα. Φίλοι, πήγαμε για πίτσα, ήπιαμε την περίτσα μας, φάγαμε πίτσα. Ο Δημήτρης δεν ήθελε να έρθει, νίσταζε. Ήρθε η Διονυσία, η οποία και αυτή κοιμήθηκε στο δρόμο, ωστόσο το μαγαζί μας με την πιτσαρία είναι 2 λεπτά. Ήρθα σπίτι, έχω κάνει μπάνιο, ωστόσο αυτή τη στιγμή στο σπίτι μου επικρατεί ο απόλυτος πανικός. Έχω βέβαια πολύ ωραία πραγματάκια να σου δείξω, αλλά ίσως αύριο. Έχουμε κάνει έτσι το πιο... Πήρα μια ζωνούλα Gucci. Μην μου πείτε αν είναι γνήσια ή αν δεν είναι, εννοείται ότι είναι original. Την ήθελα, την πήρα. Γενικά έχω διάφορα πραγματάκια να σου δείξω. Επίσης, αυτό το πακέτο είναι γεμάτο με πράγματα για τα παιδιά από τα H&M, φούτερ, μπλούζες και αυτά. Θα στα δείξω αύριο που θα έχω περισσότερο χρόνο, γιατί τα βρήκα σε πάρα πολύ καλές τιμές. Πραγματικά πήρα μέχρι και κάλτσες ποδοσφαίρου για το Δημήτρη. Ωστόσο, στο Instagram έχω shock giveaway, μία τσάντα MCM, γνησιότατη εννοείται, αγορασμένη από τα Άττικα. Η τσάντα της, γεμάτη με viral κορεάτικα προϊόντα. Σε αυτό το σημείο να σου πω ότι επειδή την έχω και εγώ την τζαντούλα, είναι μια τσάντα επένδυση, είναι πάρα πολύ ωραία. Μπορείς να κρατήσεις έτσι τη μεγάλη το τσαντάκι όταν θες να βγεις, χωράει πάρα πολλά πράγματα, είναι full ανθεκτική, δεν παθαίνει τίποτα, δεν λερώνει, δεν. Πάρα πολύ ωραία τσαντούλα. Εγώ την είχα πάρει από τα Καλογύρου. Στην ίδια τιμή πάντως που την πήρε και η κοπέλα. Ο διαγωνισμός γίνεται με τα εκλεκτά. Οπότε πάρε μέρος, φίλοι, τρέχα και στο Instagram. Είμαι κομμάτια, θα κοιμηθώ γιατί το πρωί έχω πολύ μεγάλη μέρα, ειλικρινά. Αυτά, φίλοι. Νιστάζω τόσο πολύ. Πρέπει να πάω στο Ηράκλειο, να πάω στη δικηγόρο και να έρθω γρήγορα στο μαγαζί. Και πραγματικά δεν μπορώ να ανοίξω τα μάτια μου, το βλέπεις. Δεν ανοίγουν. Πήγα στη δικηγόρο, τα έχουμε κανονίσει όλα. Θα μου πεις, δίνεις πολλά λεφτά στους δικηγόρους μπουρμπουρ. Όχι. Το δικηγόρο τον πληρώνεις για να μην έχεις άγχος.
Πάνε όλα καλά, δεν αγχώνεσαι. Φεύγει όλο το άγχος από σένα και το μεταφέρει στο δικηγόρο. Και εσύ είσαι κομπλέ. Λοιπόν, ήταν Αμερική δικηγόρος μου και μου πήρε μία παλέτα Patrick-Ta. Κάτσε να την ανοίξω να στη δείξω. Έχω σοκαριστεί, έχω πάθει σοκ. Είναι ο αγαπημένος μου make-up artist, τον λατρεύω. Λατρεύω Patrick-Ta, make-up by Mario. Λατρεύω πάρα πολύ και την Charlotte. Την αγαπώ, την παρακολουθώ πάρα πολλά χρόνια. Λοιπόν, η παλέτα είναι αυτή εδώ. Δες τι ωραία που είναι. Και ανοίγεις μέσα, έχει τις πιο ωραίες nude καφέ χρυσές αποχρώσεις, έχει και 2 σκιές σε κρεμόδυφη, είναι χαρακτηριστικό αυτό του Patrick-Ta, όπως και τα ρούζ. Και έλα να σου δείξω τι πήρα από H&M για τα παιδιά μου τώρα που ανοίγουν τα σχολεία. Πήρα 2 ποδοσφαιρικές μπλούζες του Δημήτρη, ήταν πάρα πολύ καλή τιμή, οπότε του τις πήρα γιατί του αρέσουν. Πήρα ένα set basic, 3 φορμούλες, έτσι είναι φθινοπορεινές, λεπτό ύφασμα, μας βολεύουν πάρα πολύ. Φανελάκια εννοείται. Εσώρουχα 2 συσκευασίες, γιατί πραγματικά δεν ξέρω πώς τα καταφέρνει, αλλά τα σκίζει. Του πήρα κάλτσες για το ποδόσφαιρο, κάλτσες κοντές και κάλτσες μακριές. Του πήρα 1, 2, 3, 4, 5, 6 t-shirt, τα οποία ήταν πάρα πολύ οικονομικά, κάπου 2,99 έβγαινε το καθένα. Του πήρα 3 footer, τα 2 είναι με Minecraft, αυτά ήταν λίγο ζυμημένα τα Minecraft σε σχέση με το Bordeaux που ήταν πιο οικονομικό. Πήρα και ένα footer στη Διονυσία. Στη Διονυσία πήρα λεπτές μπλούζες που δεν είχα, ενώ στο Δημήτρη έχω λεπτές μακρομάνικες που του κάνουν, γιατί πέρυσι ήταν μεγαλύτερες. Τις πήρα 1, 2, 3, 4, 5 μακρομάνικες λεπτές. Τις πήρα 3 t-shirt με Pokemon. 3 κολάν, 1 ζακετούλα και αυτήν σε σωρουχάκια και καλτσούλες, γιατί ούτε η Διονυσία έχει καλτσούλες. Αυτά ήταν τα ψώνια από H&M. Αλήθεια είναι ότι αυτές τις μέρες περιμένω και άλλα πακέτα, ωστόσο έχω κάνει και μια παραγγελία από Sinsei που θέλω να μαζέψω έτσι λίγο τα πράγματά μου και κάπως λίγο να τα οργανώσω, γιατί ειλικρινά επικρατεί ένας χαμός, ειδικά με τις τσάντες μου είναι πολύ χύμα και δεν μ' αρέσουν. Και θα σου δείξω, πήρα και 2 τσαντούλες, έχω κόλλημα με τις τσάντες. Κάτσε να στις δείξω, περίμενε φίλοι, περίμενε. Καινούριο απόκτημα, δεν την ήθελα ούτε σε λευκό ούτε σε μαύρο, την ήθελα σε μπορντό και χαίρομαι πάρα πολύ που τη βρήκα. Μ' αρέσει πάρα πολύ η ποιότητά της, το σχέδιό της και είναι ένας από τους αγαπημένους μου σχεδιαστές. Έχω και ρούχα, πραγματικά τα αγαπώ. Εγώ την πήρα από Καλογύρου και πήρα και αυτήν εδώ πέρα την Binko καινούργια αγορά, η οποία είναι ψάθινη και μ' αρέσει πάρα πολύ. Γενικά έχω αρκετές Binko τσάντες. Τώρα βλέπεις εδώ πέρα μία πολυθρόνα η οποία είναι πάντα χαμός. Και γενικά, και αυτή είναι περσινή για παράδειγμα. Και αυτή την έχω λιώσει, είναι Marc Jacobs. Πραγματικά όμως την έχω λιώσει, νομίζω φαίνεται. Είναι και η πιο λερωμένη μου τσάντα, συνήθως τις προσέχω πάρα πολύ. Αυτή ήταν δώρο. Και αυτή ήταν από Καλογύρου. Τις Binko τις παίρνω από το αγαπημένο μου Senso de Lusso, όπως και αυτή είναι εδώ, είναι από Senso de Lusso. Τώρα αυτή είναι λίγο βρωμεσμένη, δεν πειράζει φίλοι. Χαμούλης. Εδώ ένα κουτί είχα κρατήσει για τα πινέλα επειδή μου άρεσε το κουτί. Και κάπως κρατάω συνέχεια κουτιά και γεμίζω κουτιά. Επίσης, εγώ σκέφτομαι ότι αύριο θα είμαι πιο άνετη και θα έχω λίγο χρόνο και σκέφτομαι να πάω στη θάλασσα. Θέλω απλά να στείλω ένα πακέτο και μετά μάλλον θα πάω στη θάλασσα να χαλαρώσω. Το σπίτι ένας χαμούλης είναι, θα το κάνουμε πιο μετά. Τώρα δεν μπορούμε να ασχοληθούμε και με το σπίτι φίλοι. Τώρα φεύγουμε γρήγορα, πάμε μαγαζί. Αυτά. Άδεια μας λοιπόν, τρώμε παγωτό. Εγώ δεν θα φάω. Magic, το αγαπημένο μας αυτό που σπάει τη σοκολάτα. Εδώ στο υπέροχο μπαλκόνι μας. Υπέροχο τώρα. Κωστή, δεν σκουπίζεις όμως, δεν σκουπίζεις και με πληγώνεις. Φίλοι, ξέχασα να σου πω, ωστόσο στη ζωή μου γίνονται πραγματικά τόσο πολλά που δεν προλαβαίνω να σου πω ούτε το 1/10. Ξέρεις πόσο ενδιαφέρον έχει η ζωή μου, δεν μπορείς να φανταστείς. Λοιπόν, περιμένω εγώ κάτι πληρωμές μεγάλες και από γραφεία και από συνεργασίες μου σε Instagram, TikTok, μεγάλες πληρωμές. Γιατί πλησιάζουν οι μέρες να πάρω το αμάξι, δίνω και εγώ λεφτά συνέχεια, παντού, ταξινομήσεις, ασφάλειες, παντού. Έχω ξεπαραδιαστεί. Λοιπόν, και βλέπω μου έρχεται μήνυμα 50 ευρώ, την πήγαν στο λογαριασμό μου. Λέω 50 ευρώ, τώρα τι είναι αυτό το 50άρικο. Λέω μήπως έκανε λάθος κανείς. Πατάω πάνω στην πληρωμή και γράφει διατροφή. Διατροφή 50 ευρώ. Βρε κακομοιριασμένα. Βρε από 50 ευρώ Σεπτέμβρη μήνα που ανοίγουν τα σχολεία.
δεν φτάνει να πάρεις τσίχλες, όχι να πάρεις σχολικά ρούχα, παπούτσια. 50 ευρώ. 50 ευρώ βάλ τα, μη σου να σου πω που να τα βάλεις. Τέλος πάντων, δεν δίνω σημασία. Εγώ έχω ψωνίσει τα παιδάκια μου και τα σχολικά τους και τις τσάντες τους και τα ρουχαλάκια τους. Την τσάντα δεν... Έχω πει ότι θα πάρω από τη Μαρία, δεν την έχει διαλέξει ο Δημήτρης. Η Διονυσία έχει τα πάντα, και τσάντες και παπούτσια και τα πάντα, παγουρίνα. Δεν τους λείπει τίποτα. Αν περιμέναμε να φάμε από το 50 που θυμήθηκε κάποιος να βάλει μετά από 4 χρόνια, δεν υπάρχει κανένας λόγος. Τέλος πάντων, σήμερα τρέχω για χαρτούρα, πολλά χαρτιά. Κάτσε να τα τελειώσω με τα χαρτιά και θα σου δείξω κάτι πολύ ωραία πραγματάκια που μου ήρθανε. Φίλοι, πήγαμε πρώτη μέρα στο σχολείο. Δεν ήθελα να σου τραβάω παραλάνα, είναι και τα άλλα παιδάκια εκεί. Μπορεί να μην ήθελα να φάνουμε, μπορεί το οτιδήποτε. Μας ενημέρωσαν οι δασκάλοι για το πρόγραμμα. Εντάξει, αύριο προσαρμογή θα κάνουμε. Η Διονυσία πάει πρώτη φορά προανήπιο. Πριν πηγαίναμε στον παιδικό και ήταν όλα πιο ωραία και πιο εύκολα. Τώρα λέει ώρα προσέλευσης ή 8 παρατέταρτο με 8 ακριβώς, ή 8 με 8 και 4. Ή 8 και 4 με 8,5. Και λέει πρέπει να επιλέξετε για να είσαστε συνεπείς. Και λέω από μέσα μου, Ω Παναγία μου, πώς θα γίνει αυτό που εγώ έχω θέμα με την ώρα και το πρωινό ξύπνημα. Μεγάλο θέμα. Λοιπόν, πήγαμε που λέτε στο σχολείο, όλα καλά πήγαν. Αύριο θα είναι η πρώτη μέρα που θα πάρει ο Δημήτρης, θα πάρει βιβλία, η Διονυσία θα κάτσει μέχρι τις 10. Πρέπει να δίνουμε υγιεινό σνακ, οπότε κάτι άλλο που έκανα στο Δημήτρη που πήγαινα είτε περίπτερο είτε φούρνο πρέπει να κοπεί φέτος, γιατί η κυρία στο προνήπιο είναι αρκετά αυστηρή και φαινόταν ότι δεν σηκώνει και η μύγα στο σπαθί της. Οπότε πρέπει να φτιάχνω και σνακ το πρωί. Δεν ξέρω τώρα πώς θα το οργανώσω. Μήπως το φτιάχνω το βράδυ, το βάζω σε ένα μπολάκι στο ψυγείο για να το παίρνω το πρωί. Δεν ξέρω, Παναγία μου, τι θα κάνω. Έχω αγχωθεί τρελά. Στο μαγαζί είμαστε. Έχει δουλίτσα, δόξα τω Θεώ ακόμα. Για 11 Σεπτέμβρη, πολύ καλή δουλειά έχουμε. Περιμένω τη φίλη μου τη Δέσποινα να μου βγάλει τα φρύδια. Κάτσε να μου τα βγάλει, να πιούμε και καφέ και θα στα πω μετά. Επίσης, σε αυτό το σημείο θέλω να σου πω ότι αυτά τα μαξιλαράκια που έχουμε πάρει εδώ για τον καναπέ της μαμάς μου στο σπίτι, μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το μαξιλαράκι με το μάτι. Θέλω να πάρω και στο σπίτι μου. Ειλικρινά δεν είναι πολύ ωραίο, δεν ξέρω, μου αρέσει πάρα πολύ. Και με τις καρέκλες ταιριάζει και φτάσει στο μπαλκόνι, ωραίο. Φίλοι, αυτό ήταν το vlog. Ξέρω ότι σου το δείχνω λίγο καθυστερημένα, λίγο σχαμούλης και λίγο ανάκατα. Αλλά πραγματικά καταλαβαίνεις ότι επικρατούσε η τρέλα στο μαγαζί. Η τρέλα. Τώρα που έχουν ανοίξει τα σχολεία κάπως έχουμε ηρεμήσει. Θέλω να μου γράψεις κάτω από αυτό το βίντεο ερωτήσεις να γνωριστούμε. Και σου υπόσχομαι 1 με 2 βίντεο σίγουρα καινούργια κάθε εβδομάδα. Θα έχουμε το εβδομαδιαίο μας vlog. Και θα σου δείχνω και πραγματάκια όπως make-up collection που μου ζητάς πάρα πολύ να δεις το μπουντουάρ μου και να το δούμε μαζί. Θα σου κάνω και θα σου δείξω και αρκετά πραγματάκια που φτιάχνω τώρα. Φιλάκια πολλά μέχρι το επόμενο βίντεο και από μένα και από τη Διονυσία.